είναι εκεί, χωρίς να έχει κάποιον ενοικιαστή μέσα, τα τελευταία 2 χρόνια. Και ο ιδιοκτήτης. Πόσα χρόνια? Τα τελευταία 2 χρόνια. Ναι, και ο ιδιοκτήτης δεν κατεβάζει την τιμή του ενοικίου, την έχει στα ύψη. Γιατί σημαίνει αυτό? Δηλαδή για τα ενοίκια. Και για τα ενοίκια και για τα πολιτήρια. Και για τα πολιτήρια. For sale έχει γεμίσει, λέμε. Τώρα, μιλούμε για διάφορα θέματα τώρα. Δηλαδή, από τη μια μιλούμε για τις εταιρείες ανάπτυξης γης που έχουν αναπτύξει κάποια έργα. Μετά μιλούμε για το θέμα των ενοικίων. Θα έλεγα ότι και στον τομέα των ενοικίων εξαρτάται για το τι ακριβώς μιλούμε. Έχουμε δει τις μεγαλύτερες πτώσεις ενοικίων εκεί όπου είναι εμπορικής χρήσης τα υποστατικά και κυρίως καταστήματα. Δηλαδή αυτή η οικονομική κρίση είχε σαν αποτέλεσμα τη μείωση της οικονομικής δραστηριότητας και σαν αποτέλεσμα έχουν κλείσει πολλά καταστήματα, έχουν πέσει τα ενοίκια. Τώρα, αν κάποιοι ιδιοκτήτες αποφασίζουν ότι δεν θέλουν να μειώσουν τα ενοίκια, είναι δικαίωμα τους, αλλά δεν νομίζω ότι αυτοί αποτελούν την εξαίρεση και όχι τον κανόνα. Τώρα, έναν άλλο κομμάτι όμως που πιθανώς να είναι μια εξήγηση γιατί δεν έχει συμβεί στο βαθμό ίσως που θα περιμέναμε. Νομίζω ότι έχει υποτιμηθεί από πολλούς η κρίση. Δηλαδή, ίσως να την έβλεπαν την κρίση σαν ένα βραχυπρόθεσμο φαινόμενο και όχι σαν μια παρατεταμένη κρίση η οποία θα πάρει κάποια χρόνια. Και ίσως εδώ να μην έδρασαν έγκαιρα μειώνοντας τις τιμές ώστε να μπορέσουν να έχουν κάποια λογική οικονομική δραστηριότητα. Δεν μπορούν να το κάνουν τώρα, κύριε Στροβολίδη? Μπορούν, βεβαίως μπορούν. Γιατί δεν το κάνουν κατά την άποψή σας? Να σας πω όμως και κάτι, δεν είναι μόνο θέμα τιμής. Υπάρχει και το θέμα της ικανότητας του αγοραστή να αγοράσει, του ενοικιαστή να ενοικιάσει. Και εδώ έχει να κάνει με τη δυσκολία του να εξασφαλίσεις δανειοδότηση. Η δυσκολία από τη μια και το κόστος της δανειοδότησης, δηλαδή το επιτόκιο, από την άλλη. Άρα και αυτοί είναι αποτρεπτικοί παράγοντες και όχι μόνο το θέμα της τιμής. Πώς μπορεί να ανατραπεί η κατάσταση? Για να ανατραπεί η κατάσταση πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξουν τα δεδομένα της οικονομίας. Που αντιλαμβάνεστε είναι δύσκολο. Θα μας πάρει και πολύ καιρό αυτό μου. Ναι, και αυτό δεν θα ανεβάσει κι άλλο τις τιμές. Εδώ που είναι η κρίση, με απλά λόγια λέει ο κόσμος, κύριε Στροβολίδη μου, εδώ είναι η κρίση, λέει, και δεν κατεβάζουν τις τιμές για να μπορέσουμε να αγοράσουμε ένα σπίτι. Άμα βελτιωθεί και η οικονομία και ξεπεραστεί κάπως η κρίση. Εγώ συμφωνώ απόλυτα ότι όλοι πρέπει να δείξουν, να έρθουν στο ύψος των περιστάσεων βασικά, και οι διοκτήτες και οι εταιρείες για να μπορέσουν να ανταποκριθούν. Εμείς σαν Κυπριακός Σύνδεσμος Ιδιοκτητών Ακινήτων, στο κομμάτι που αφορά τα ενοίκια, διότι αυτόν έχει συζητηθεί και ρωτούν και πολλοί ιδιοκτήτες τι να κάνουν όταν έχουν κάποια παράκληση από πλευράς του ενοικιαστή για μειωμένων ενίκιων. Εκείνο που τους λέμε είναι οπωσδήποτε να δείχνουν συγκαταβατικότητα, δηλαδή όπου μπορούν να βοηθήσουν μέσα στα πλαίσια φυσικά των δυνατοτήτων τους, πρέπει να το κάνουν για να μην χάσουν έναν καλό ενοικιαστή. Διότι ένας καλός ενοικιαστής δεν είναι εύκολο να τον βρει στη σημερινή μέρα. Άρα, αν όλοι δείξουν αυτή την ελαστικότητα, πιστεύω ότι θα βοηθήσει την αγορά, ελπίζοντας φυσικά ότι οι συνθήκες θα ανατραπούν σε κάποιο στάδιο. Θέλουμε να ακούσουμε και τις δικές σας απόψεις, κυρίες και κύριοι. Πάρτε στο 2247 77. Μπορείτε να υποβάλλετε κάποια ερώτηση, κάποια απορία στον κύριο Στροφολίδη. Είναι ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ιδιοκτητών Ακινήτων. Ενώ άμεσα υπεύθυνος θα σας μιλήσει και να λύσει και απορίες σας. Επίσης θα έλεγα ότι τώρα τι μπορούμε να κάνουμε εμείς, περιμένοντας ακριβώς την ανάκαμψη. Νομίζω ότι αν δοθούν κάποια κίνητρα, δηλαδή να σας πω διάφορα που έχει συζητήσει ο Σύνδεσμος, το ένα είναι η απλοποίηση του φορολογικού συστήματος όσον αφορά τα ακίνητα. Η απλοποίηση του συστήματος σημαίνει κατά ανάγκη και ένα πιο δίκαιο σύστημα. Άρα αυτόν πιστεύω ότι θα βοηθήσει και κάποια κίνητρα που μπορεί να είναι φορολογικά ή άλλης φύσης που επίσης να δώσουν κάποια όθηση στην αγορά. Ποια είναι η ακριβότερη πόλη? Μιλούμε σε απόλυτους αριθμούς. Θα έλεγα ότι είναι μεταξύ της Λευκωσίας και της Λεμεσού.
Δηλαδή κάποια οπωσδήποτε τα οποία είναι πάνω στη θάλασσα στη Λεμεσόν ίσως να είναι και τα πιο ακριβά. Να σας πω, σε αυτή την κρίση υπάρχουν και και μεγάλες εταιρείες, κύριε Σταυρίδη, ξέρετε τι μου απαντούν? Άστε εκεί, λέει, μέχρι να ξανάρθουν οι Ρώσοι και να τα αγοράσουν. Γι' αυτό σας είπα προηγουμένως ότι έχει υποτιμηθεί η κρίση. Αυτό νομίζω είναι λαθασμένη προσέγγιση, κατά τη γνώμη μου, διότι σημαίνει ότι μένουν εκεί, μα μένοντας εκεί έχουν κάποιον κόστος. Άρα αν είναι για μερικούς μήνες... Δεν αξιοποιούνται. Ακριβώς. Δηλαδή κάνεις ζημιά ουσιαστικά. Εκτός αν δεν μπορεί να μην πειράζει την τσέπη τους, το πορτοφόλι τους. Δεν νομίζω να υπάρχει κάτι τέτοιο. Δεν είναι πολύ σε αυτή την κατάσταση. Και η ανακύκλωση των λεφτών βοηθάει γενικά και τους ιδίους σαν επιχειρήσεις και την οικονομία. Λοιπόν, ακούσουμε το έναν διαθέτημα. Ο κύριος Μιχάλης από τη Λευκοσία θέλει να κάνει μια παρέμβαση. Κύριε Μιχάλη μου, καλημέρα σας. Σας ακούμε. Καλημέρα σας. Ναι, μιλήστε λίγο πιο δυνατά, σας ακούμε. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα, πείτε μας. Το πρόβλημα νομίζω προέρχεται από πολλά προβλήματα. Γνωρίζω περίπου 50 οι οποίοι έχουν αγοράσει σπίτια, Κύριε Μιχάλη, ξαναπέστε, γνωρίζετε, είπατε 50. Γνωρίζω περίπου 50 ζευγαράκια Άγγλων που έχουν αγοράσει κατοικίες στην περιοχή Λάρνακας. Μάλιστα. Ναι. Εδώ και 10-12 χρόνια και ακόμα οι άνθρωποι δεν μπορούν να εξασφαλίσουν τίτλους για την οικία τους. Άλλο και ρωτώντας με άλλους Άγγλους, επειδή ασχολούμαι με τον τουρισμό, μου λένε και ήδη πρέπει να είμαστε τρελοί να έρθουμε στην Κύπρο να αγοράσουμε ένα κινητό τη στιγμή που δεν μπορούμε να πάρουμε τίτλους. Είναι πολύ σοβαρό αυτό το θέμα. Βεβαίως. Έχουν εγκλωβιστεί πάρα πολύ αλλοδαποί και αυτή είναι μεγάλη δυσφήμιση για την Κύπρο. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Μεγάλο κεφάλαιο αυτά με τον κύριο, κύριε Στροβολίδη, έτσι. Ναι. Βεβαίως είναι πάρα πολύ σωστή η παρατήρηση του τηλεθεατή. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Φανταστείτε ότι αυτόν έκανε πάρα πολύ ζημιά, συμφωνώ απόλυτα, στη κτηματαγορά. Κυρίως με τους ξένους, οι οποίοι, κυρίως τους Άγγλους, που ήταν και πιο δυναμικοί στο να απαιτήσουν τα δικαιώματά τους σε αυτό το θέμα. Έχουν γίνει κάποια βήματα με κάποια νομοσχέδια και την ούτω καλούμενη πολεοδομική αμνηστία, αλλά ήταν καθυστερημένο αυτόν και νομίζω έχουμε εκτεθεί σε αυτόν τον τομέα. Σε καμιά περίπτωση δεν δικαιολογείται να περνάουν τόσα πολλά χρόνια μέχρι να πάρεις τίτλο. Διότι ο τίτλος στο τέλος της ημέρας είναι και το αποδεικτικό, πέραν πάσης σχεδόν αμφιβολίας, ότι σου ανήκει εκείνο το οποίο έχεις αγοράσει. Τώρα που το έχουμε συνειδητοποιήσει αυτό το πράγμα, κάνουμε κάτι τόσο ώστε να γίνεται πιο γρήγορα? Έχει δοθεί κάποια παράταση όσον αφορά την πολεοδομική αμνηστία μέχρι το τέλος του Οκτώβρη. Αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν αρκετές αιτήσεις για να λυθούν τα διάφορα προβλήματα που έχουν προκύψει με κάποια έργα μεγάλα κυρίως. Ελπίζουμε ότι θα βελτιωθεί. Τώρα, θα εξαλειφθεί το πρόβλημα? Όχι. Και αν υπάρχουν 130.000 πόσοι τίτλοι που εκκρεμούν, αντιλαμβάνεστε ότι μόνο να ξεκαθαρίσουν οι τίτλοι αυτοί θα πάρει πολλά χρόνια. Άρα και οι ίδιες υπηρεσίες του κράτους θα πρέπει να είναι σε θέση να αντιμετωπίσουν και να εργαστούν με τέτοιους ρυθμούς ώστε να μπορέσει να απαμπληθεί το πρόβλημα. Ως σύνδεσμος ιδιοκτητών ακινήτων, να συμπεράνουμε ότι δέχεστε και τα περισσότερα παράπονα όσον αφορά αυτό το θέμα? Είχαμε πάρα πολλά παράπονα και μάλιστα επειδή θέλαμε ακριβώς να βοηθήσουμε και να αποτρέψουμε τους Άγγλους από το να δώσουν τόση έμφαση στο θέμα αυτό, ώστε να καταστραφεί εντελώς η αγορά. Υπάρχουν κάποιες συμβουλές που μπορούμε να δώσουμε στους φίλους μας που μας βλέπουν τώρα? Πάνε για αγορά, έχουν βρει κάτι, έτσι, εκείνη την περιουσία, είτε σπίτι είτε διαμέρισμα. Τι πρέπει να ζητήσουν, τι πρέπει να προσέξουν αμέσως? Είναι καλό το σημείο σας, διότι ακριβώς πιστεύω ότι και οι αγοραστές, οι ντόπιοι, οι ξένοι, έχουν παραβεί κάποιους βασικούς κανόνες, δηλαδή το να εξακριβώσουν πέραν πάσης αμφιβολίας την κυριότητα του τίτλου όσον αφορά το ακίνητο το οποίο αγοράζουν, να ρωτήσουν και να μάθουν όσον αφορά την οικονομική ευρωστία της εταιρείας ανάπτυξης γης, να συμβουλευτούν ειδικούς, είτε αυτοί είναι δικηγόροι, είτε εκτιμητές κλπ. Όλα αυτά
σε πολλές περιπτώσεις μάλλον αυτά δεν τα έχουν κάνει. Άρα υπάρχει και το μερίδιο της ευθύνης το οποίο βαραίνει τον αγοραστή και όχι μόνο τις υπηρεσίες. Εκείνο το οποίο ελπίζουμε να κάνουμε εμείς, είναι μέσα στο πρόγραμμα μας, είναι ακριβώς να εκδώσουμε έναν οδηγό σε συνεργασία με κάποιους άλλους συνδέσμους, το οποίο να βοηθά τον αγοραστή να προσέξει κάποια βασικά πράγματα. Αν τα κάνει αυτά, πιστεύω ότι θα αποτραπούν. Μόλις το ετοιμάσετε, να τηλεφωνηθούμε, να έρθετε εδώ να το παρουσιάσουμε. Σε κάποια φάση μπορεί να γεμίσουν και λίγο οι τσέπες μας, γιατί προς το παρόν δεν τα βλέπω τα πράγματα. Να πηγαίνουμε για αγορές ακινήτων. Να ακούσουμε την κυρία Νερμούλα από τη Λευκοσία. Καλή σας μέρα, κυρία Νερμούλα. Καλή σας μέρα και καλή εβδομάδα. Να είστε καλά επίσης. Είναι από Λεμεσό που μιλώ. Από Λεμεσό. Μάλιστα. Τον τελευταίο μήνα χρειάστηκε να ψάξω για έναν μεγάλο χώρο προς ενοικίαση για κατάστημα. Μάλιστα. Λεμεσό και Λευκοσία. Ψάχνοντας αυτόν τον ανάμιση μήνα επί καθημερινής βάσεως, πρόσεξα ότι τα ενοίκια στη Λεμεσό δεν έχουν πέσει καθόλου, σε αντίθεση με τη Λευκοσία. Ξεκινούν προς ενοικίαση από 18 μέχρι και 25 18 με 25 ευρώ στο τετραγωνικό μέτρο, ενώ στη Λευκοσία σε εμπορικές περιοχές, πολύ καλές περιοχές εμπορικές τώρα, είναι μεταξύ 10 και το maximum 14-15 ευρώ το τετραγωνικό. Αυτό μπορώ να σας το αποδείξω, διότι επί καθημερινής βάσεως επί ένα μήνα από κεντρικούς μέχρι το έχετε ψάξει παντού. Μη εμπορικές περιοχές. Τελικά νοικιάσετε κάποιον από τα δύο, κυρία Νερμούλα? Καταλήξαμε κάπου στη Λεμεσό. Α, στο ακριβό πήγαινε πάλι. Όχι, μετά από τόσο ψάξιμο βρήκαμε μια μέση λύση. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε. Να ακούσουμε ακόμα μια και δυστυχώς κλείνουμε, το μαζεύουμε λόγω χρόνου. Μια ανώνυμη κυρία από την Λευκοσία. Ναι. Καλή σας μέρα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα σας. Γεια σας. Ήθελα να σας πω συγχαρητήρια για την εκπομπή, είσαστε καταπληκτικοί, δώσατε μια νέα πνοή. Να είστε καλά, το κυριότερο όμως είναι ότι η αιτήση για πολεοδομική αμνηστία είναι στα ελληνικά. Και δυστυχώς οι άνθρωποι πιο πολύ είναι Άγγλοι. Πώς θα συμπληρώσουν αυτή τη φόρμα χωρίς να χρειαστεί να πάρουν βοήθεια από κάποιον? Μάλιστα. Να μας δώσει την απάντηση ο κ. Στροβολίδης. Ευχαριστούμε. Αρχίσουμε από το τελευταίο. Είμαι με την εντύπωση ότι έχουν εκδοθεί κάποιες οδηγίες και στα αγγλικά, άρα πιστεύω ότι οι αγοραστές μπορούν να τις εξασφαλίσουν. Τώρα, όσον αφορά το πρώτο σημείο, θα έλεγα το εξής. Σε περίοδο κρίσης υπάρχουν ευκαιρίες. Αυτό είναι ιστορικά αποδεδειγμένο. Από την άλλη, όσο πιο συγκεκριμένο είναι εκείνο που γυρεύεις, δηλαδή συγκεκριμένη περιοχή, συγκεκριμένο μέγεθος, συγκεκριμένων τύπων υποστατικού, αντιλαμβάνεστε ότι οι ευκαιρίες λιγοστεύουν. Άρα, πιθανώς η κυρία γυρεύοντας κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο να μην εβρίσκεται ενώ κάποιοι οποίοι έχουν περισσότερη εύρος στο τι γυρεύουν να έχουν περισσότερες επιλογές. Ο κόσμος ρωτά και επιμένει για τα φοιτητικά ενοίκια. Είναι πάρα πολύ ακριβά στη Λευκοσία, λένε οι τηλεθεατές. Γιατί πιστεύετε ότι συμβαίνει αυτό? Δηλαδή για ένα στούντιο, φαντάζομαι, έτσι, με έναν υπνοδωμάτιο. Έχετε κάτι να τους απαντήσετε πάνω στο θέμα? Είμαι με την εντύπωση ότι ακριβώς επειδή είναι σε συγκεκριμένες περιοχές που γειτονιάζουν με τα πανεπιστήμια που παρατηρείται το πρόβλημα αυτό, πιθανώς να μην υπάρχει αρκετή προσφορά. Εάν κοιτάξουν λίγο πιο μακριά, είμαι σίγουρος ότι θα βρουν. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, το πρόβλημα δεν υπάρχει τόσο, ενώ όσον αφορά τα ενοίκια, όπως έχουμε πει, το πρόβλημα δεν είναι τόσο πολύ με τις μικρές κατοικίες, τα μικρά διαμερίσματα, ιδίως του ενός ή δύο υπνοδωματίων, διότι εκεί υπάρχει και λόγω της κρίσης αυξημένη ζήτηση. Άρα στην πραγματικότητα βλέπουμε ότι και περιπτώσεις των ενοικίων για αυτά τα υποστατικά να έχουν ανεβεί και όχι να μειωθεί λόγω της αυξημένης ζήτησης. Κύριε Στροβολίδη μου, κλείνοντας, πολλοί κόσμος ζητά ένα τηλέφωνο επικοινωνίας του συνδέσμου.
ιδιοκτητών ακινήτων για να μιλήσει μαζί σας ή να εκφράσει παράπονα ή εισηγήσεις. Ναι, μπορούν να πάρουν, είναι το τηλέφωνο του ΚΕΒΕ, 2287-88-9708 και να ζητήσουν, τον λειτουργό μας, τον κύριο Παναγιώτη, για να τους βοηθήσει, Παναγή, για να τους βοηθήσει για οτιδήποτε. Ξαναπείτε τον αριθμό τηλεφώνου. 22-88-97-08. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Θα περάσουμε σε κάποιες έτσι ασυνήθιστες